Γεια σας, γεια σας. Όταν ήμασταν μικρά παιδιά και η μάνα μου δεν είχε χρόνο, μας έφτιαχνε αυτή τη συνταγή. Μας έφτιαχνε χιλοπίτες με κρεμμυδάκι, σκουρδάκι. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή, είναι φανταστική. Σε ένα τηγάνι θα βάλουμε λίγο λαδάκι, 20-30 γραμμάρια. Θα βάλουμε σκόρδο, κρεμμύδι, ένα μεγάλο κρεμμύδι κομμένο ψηλά και 2 σκελίδες σκόρδο. Εγώ σήμερα θα βάλω και λίγα λουκάνικα, έτσι, η μητέρα μου δεν έβαζε. Οι χιλοπίτες είναι αυτές που έφτιαξα προχθές, οπότε να τις δούμε και μαγειρεμένες. Το φαγητό αυτό είναι πανεύκολο. Τσιγαρίζουμε καλά το κρεμμυδάκι μας και όλα τα υπόλοιπα υλικά. Αλλά προφανώς θα σας πω ότι μου σκοβολάει. Σε αυτό εδώ το σημείο θα βάλουμε μία κουταλιά της σούπας πελτέ, λίγη ζάχαρη, μισό κουταλάκι του γλυκού. Θέλουμε να τσιγαριστεί ο πελτές. Και εφόσον έχει τηγανιστεί, έχει τσιγαριστεί μάλλον, θα βάλουμε 100 γραμμάρια κιμμό ντοματούλας. Θα βάλουμε νεράκι. Γύρω στα 500 γραμμάρια. Πιπεράκι. Αλάτι. Ανακατεύουμε. Να πάρει μία βράση. Το αφήνουμε να βράσει για 5 λεπτάκια. Και αφού περάσανε τα 5 λεπτά, ξέχασα να σας πω ότι τα λουκάνικα είναι 2 με 3, γύρω στα 100-150 γραμμάρια, εντάξει. Λοιπόν, θα βάλουμε τις χιλοπίτες μας, θα χαμηλώσουμε τη φωτιά μας, θα ανακατέψουμε λίγο. Και θα τα αφήσουμε τώρα να σιγοβράσει μέχρι να γίνουν οι χιλοπίτες μας. Λοιπόν, μετά από 3-4 λεπτά θα ανακατέψουμε άλλη μια φορά και τι θα κάνουμε τώρα, θα σβήσουμε τη φωτιά. Δεν θα σερβίρουμε όμως, θα το αφήσουμε όπως έχει για να μπορέσει να φουσκώσει η χιλοπίτα, οι χιλοπίτες και να σερβίρουμε. Έτσι,
Θέλει τουλάχιστον 10 λεπτάκια να τον αφήσουμε έτσι για να μπορέσει να φουσκώσει. Λοιπόν, αυτό ήτανε, να είσαστε καλά, να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!